Καλησπέρα. Σήμερα θα επιχειρήσουμε ένα stress test το MeetUp 8. Θα φύγουμε από γλυκά νερά και θα φτάσουμε στην Κακιά θάλασσα. Το Google Maps μας λέει μια εκτιμόμενη απόσταση 34 χιλιόμετρα. Οπότε υπολογίζουμε 34 και 34 και καμιά 5 έως 10 χιλιόμετρα συνολικά χιλιόμετρα στις επιμέρους μετακινήσεις, γιατί θα πάω να πετάξω και κάποια drones. Δεν θα φορτίσω ενδιάμεσα για να δούμε στο τέλος πώς θα πάει η όλη διαδικασία. Η μπαταρία μας είναι 100% φορτισμένη, 84V, full μπάρες. Θα δούμε το βράδυ στο γυρισμό σε τι κατάσταση θα είναι. Φοράω 2 27 μπαταρίες πάνω. Λοιπόν, φτάσαμε κοντά στην παραλία της Κακής θάλασσας, είμαστε 2 χιλιόμετρα από εκεί. Θα κάνω μια παράκαμψη για να πάω να δω κάποιους συγγενείς. Οπότε εδώ τώρα θα έχω να ανέβω μια πολύ απαιτητική ανηφόρα, θα καταναλώσω λίγη μπαταριούλα και εδώ. Από εδώ είναι ακριβώς 2 χιλιόμετρα μέχρι την παραλία της Κακής θάλασσας. Αυτή τη στιγμή έχουμε, να σας δείξω πόσο έχουμε κάψει. Από 84V ξεκινήσαμε, τώρα έχουμε 78V, έχουμε διανύσει ήδη 33 χιλιόμετρα. Η μπαταρία είναι ακόμα, δείχνει 4 μπάρες. Και έχουμε να διανύσουμε και άλλα 2 χιλιόμετρα μέχρι την παραλία, αλλά εδώ πέρα έχουμε άλλο 1 χιλιόμετρο με έντονη ανηφόρα. Θα δούμε και όταν φτάσουμε στην παραλία τι θα μας δείξει. Να πούμε σε αυτό το σημείο ότι στο μηχανάκι κουβαλάω ένα φορτίο γύρω στα 15 κιλά. Εγώ είμαι 70 κιλά και γενικά δεν έχω πολύ ψηλή πίεση στα ελαστικά για να γίνεται πιο ομαλή η οδήγηση, οπότε πέσει σίγουρα και αυτό ένα ρομπό. Και επίσης σήμερα φυσάει πάρα πολύ, φυσάει γύρω στα 4. Λοιπόν, ύστερα από μία 2ωρη στάση φτάσαμε τελικά στη Κακιά θάλασσα. Είναι πάρα πολύ κακό σήμερα, πρέπει να έχει 6 με 7 από φόρ. Στη διαδρομή σε κάποια στάδια δυσκόλεψε η κακότερα αντίσταση. Βέβαια συνεχιστιές, χωρίς στο γυρισμό να έχω βοήθεια. Για να δούμε και τα 2 χιλιόμετρα που γράψαμε. 78V έχουμε εδώ. Εδώ εμφανίζεται 4 γραμμές και έχουμε κάνει 2 χιλιόμετρα από το προηγούμενο σημείο πριν. Η μπαταρία βέβαια είχε το περιθώριο το χρονικό των 2 ωρών να είσαι κάπως την τάση της. Οπότε νομίζω μέχρι στιγμής πολύ καλό αποτέλεσμα. Δηλαδή από 84V που ξεκινήσαμε στα γλυκά νερά, 58V στη Κακιά θάλασσα. Να πούμε εδώ ότι έχω 2 μπαταρίες των 27 αμπερορίων, 72V 27 αμπερορίων, δηλαδή σύνολο 54 αμπερόρια, και τις έχω συνδέσει παράλληλα, δηλαδή και τα 2 καλώδια περνάνε C και δίπλα στο σύστημα. Γενικά σε αυτό το μηχανάκι υπάρχει αυτή η ευελιξία του να μπορείς να τις συνδέσεις είτε μεμονωμένα μία τη φορά είτε και τις 2 παράλληλα. Εγώ προσωπικά έχω γενικά μεγάλη εκτίμηση στο παραλληλισμό των μπαταριών, γιατί δίνει αρκετά πλεονεκτήματα. Δίνει μεγαλύτερη ροπή, μικρότερο ζόρις στην μπαταρία, μικρότερη θέρμανση, μεγαλύτερη διάρκεια ζωής και παίρνεις και περισσότερα αμπερόρια από την κάθε μπαταρία στο μπαταρία με μικρότερο ρυθμό. Είμαστε πάνω στο εκκλησάκι της Κακιάς θάλασσας. Λυσομανάει ο αέρας. Δυστυχώς δεν είναι η μέρα για πτήση, οπότε δεν θα βγάλω τα drones. Ο
στόχος μου αρχικά ήταν να ανέβω εκεί πάνω που έχω ξαναπετάξει στο παρελθόν, γιατί είναι πολύ αμφιθεατρικό σημείο και μπορείς να δεις και την πίσω παραλία του δασκαλιού, αλλά με τέτοιο αέρα σήμερα μάλλον θα ήταν αυτοκτονία, οπότε περιοριστήκαμε στη βόλτα με το ηλεκτρικό μηχανάκι. Άρα για να συνοψίσουμε, απόσταση 36 χιλιόμετρων με ένα φορτίο. Τα κιλά δικά μου είναι 15, άμα που βαλούσα 85 κιλά. Η μπαταρία πήγε από τα 84 βολτ στα 8. Να δούμε και το βράδυ στο γυρισμό τελικά που θα έχει καταλήξει η μπαταρία. Λοιπόν, επειδή εδώ τώρα άρχισε να ψυχαλίζει, σας αφήνω και θα δούμε το αποτέλεσμα το βράδυ στο γυρισμό. Επιστρέψαμε αισίως λοιπόν, ύστερα από 75 περίπου χιλιόμετρα. Η στάθμη της μπαταρίας είναι η εξής. Λοιπόν, έχουμε 2 μπάρες και 70 βολτ. 37 είναι τα χιλιόμετρα της επιστροφής, χωρίς τον υπολογισμό των 2 χιλιόμετρων από την Κακιά Θάλασσα μέχρι τους συγγενείς μου. Άρα μιλάμε ότι η επιστροφή μου με κάτι άλλο που πήγα από εδώ και από εκεί ήταν γύρω στα 39 χιλιόμετρα. Άρα 39 και 36, ναι, είναι 75 χιλιόμετρα όπως είπα. Νομίζω καλά πήγε, ευχαριστημένος.